Μ' αρέσουν τα κατόκια τα μεγάλα. Αυτά τα ωραία τα μεγάλα. Όλο με το ψολόχι μέσα, εσύ. Αυτό το κάντι είναι σκατά. Ντένι, να φτιάξω κανένα εγώ. Καλά μωρή πουτάνα, ακόμα το γαμμένο. Μα καλά, πώς μιλάει έτσι? Είναι και πολύ μαλάκας. Σας παρακαλώ παιδιά, μην γαμιώσαστε. Μην πετιάσαι σαν την πορδί μαλάκα, πούστη, πόρνη. Πες κανένα μπούτσο και παράτα μας, πούστη, μαλάκα. Να πάρει ο διάολος τη μίγα που τσίπησε το άλλο του κολοκοτρώνει, παλιογαμιόλα της κοινωνίας. Να σε σκίσω μωρή πουτάνα. Σου φέρω καμία ανάποδη. Ρε παπάρα! Στο διάλο, ρε. Στο διάλο. Μωρό χαδό. Σκάσε ρε αρχίδι. Που το γλύφτη. Σιγάς μαλάκα. Είναι και πολύ μαλάκα. Είσαι και φαίνεσαι μωρή μαλάκο. Είστε όλοι σας μαλάκες. Ας το διάλο βρε μαλακιστήρι. Τι κάτσε μηδέκι. Fuck you ρε. Μα βαφангού. Πουτάνα.